Επειδή το λες εσύ, ναι. θα σου κάνω χάρη μας. Γιατί μωρό μου? Πολύ μεγάλη χάρη θα σου κάνω. Θέλω το γουνάκι σου. Που δεν υπάρχει. Τι να κάνω? Τι να κάνω? Αυτό με τελειώνει. Τι να κάνω, μωρό μου? Έχεις Θέλω να τελειώσει. φιλήσω τα χιλάκια σου. Θέλω να φιλήσω τα χιλάκια σου. Θέλω το γουνάκι σου. Τι να κάνω? Πες μου, τι να κάνω? Θέλω να φιλήσω το γουνάκι. Ξαναγυρνάς. Ναι. Δεν μπορώ να σε καταλάβω. Το γουνάκι θέλω, ρε παιδί μου. Έχεις πέσει να μην Δεν μπορώ να σε καταλάβω. Εσύ μπορείς. Μπορείς. Δεν με εκφράζεις, το γουστάρω. Αυτό το γουνάκι. Εσύ το γουστάρεις. Κοίταξε το. Το γουστάρεις. Μήπως δεν μπορείς. Ρε φιλαράκο. Μήπως δεν μπορείς. Δεν το Και γουστάρω. νομίζω ότι είσαι κρυφτή πίσω από το ψέμα και τη μάσκα. φιλαράκο, Εδώ κοίτα δεν το τώρα. γουστάρω. Ποιο δεν γουστάρεις, μα είναι ψεύτικα αυτό που λες. Εγώ το γουστάρω, δεν το γουνάκι σου. Έλα Τι να σου. κάνω? Εφόσον το γουστάρεις τόσο πολύ. Καλά, ηρέμησε. Εδώ κοίτα να είσαι κοντολαδί με το γουνάκι. Ναι, αλλά γίνεσαι αυτό. Κοντολαδί. Να σου πω κάτι. Να σου πω, θέλω το γουνάκι. Ή τώρα είμαι εδώ. Άμα θέλω θα σου το δώσω. Τι άμα θέλεις? Χάρη θα σου κάνω, στο είπα και πριν. Θέλε, εγώ θα το πάρω. Θέλει. Εγώ θα το πάρω αυτό το γουνάκι. το ζόρι? Όχι. Δεν το παίρνεις. Όχι. Άμα δεν Εγώ θα το πάρω. Άμα δεν θέλω, δεν το Όχι, παίρνεις. μωρό μου, ζόρι. Έλα το γουνάκι σου, ρε παιδί μου. Τι το κάνουμε τώρα, θέλω το γουνάκι σου. Έχω δηλαδή. Δεν καταλαβαίνεις, θα σου πω. Πόσο χαμηλά να πες ακόμη για ένα γουνάκι, ρε? Μ' αρέσει και ο τρόπος, η έκφραση. Ναι, άρχισα και ρεθίζομαι, ναι. Πες μου κι άλλο κι άλλο κι άλλο, ναι. Πολύ άντρας, αγόρι μου εσύ. Πώς κράζει το κοράκι, πες μου. Επειδή μας έχει ζαλίσει, πώς Πώς, κράζει. πες μου να μάθω. Πώς κράζει το κοράκι. Τόση ώρα τα ακούω. Τόση ώρα, Πώς κράζει το κοράκι. Πες μου πώς κράξε. Κάτω, μην τρέμεσαι. Εδώ το έχεις κάτω. Κράξε, κράξε. Ναι, ας το κόψω, ας το Εδώ κόψω. το έχεις κράξε. Κράκ, κράκ. Κράξε, κράκ, κράκ. Με ενόχλησε. Με τρέλανες, μα δεν μπορώ τώρα, δηλαδή συγγνώμη τώρα. Το κορίτσι ψάχνει για άντρα. Καταλαβες. Και θα βρεις και εσένα για άντρα. Είσαι ευαίσθητος πολύ. Είσαι ευαίσθητος, μου βγάζεις ευαισθησία πολύ και δεν ξέρω, κάτι άλλο ψάχνεις. Δεν μου έδωσες την απάντηση όμως γιατί ήρθες εδώ. Σε ρωτάω γιατί ήρθες στο ζευγάρι της χρονιάς, τι ψάχνεις να βρεις. Βλέπω κάτι άλλο τι θέλεις, κάτι ευαίσθητο έτσι πολύ γκλάμουρ. Ναι. Δεν ξέρω, κάτι ευαισθησία. Μ' αρέσει και ο τρόπος, η έκφραση. Ναι, άρχισα και ρεθίζομαι, ναι. Πες μου κι άλλο κι άλλο κι άλλο, ναι. Πολύ άντρας, αγόρι μου εσύ. Τι Κάτι παίρνεις άλλο. εσύ? Ναι. Αυτό που κρύβεις, βγάλ' το. Αυτό που κρύβω Βγάλ' βγάλω. το. Άμα το βγάλω. Βγάλ' το λούλι άμα μου, βγάλω αυτό που Λουλουδίτσα, κρύβω. βγάλ' το λούλι μου. Άμα Αυτό βγάλω που αυτό. κρύβεις. Άμα βγάλω αυτό. Μην που το κρύβω, κρύβεις, θα είναι μας ευαίσθητο πειράζει. αγοράκι, βγάλ' το. Βγάλ' το, να χαρώ εγώ, βγάλ' το αυτό το ευαίσθητο. Μην το κρύβεις. Σε παρακαλώ. Σε είδα να σου πω, σε έχω δει κάπου, Μ' αρέσουν πολύ άντρες που κάνουν show, έχουν φοβερή πλάκα. Αυτό, κάνε μου. Ένας Κάνε μου Μαρίνος σοου, και κάνε ένας μου στριπτής. Κάνε μου ό,τι θέλεις. Σιγά μην Κάνε μου το χαλαλείς, κορμί σου, αγόρι μου! δεν ξέρω κάτι. Αγορίνα μου! Κάνε μου στριπτής για πάρτι σου, μην τρέπεσαι. Λοιπόν, Βάλε μου αυτό το Βασίλη, κορμί. Βασίλη, κάνε μου λίγο τη χάρη να ηρεμήσεις. Θα σου πω, σε έχω δει σε άλλη εκπομπή. Γι' αυτό στο λέω. Έλα. Τι έλα. Τι φωνούλα είναι Κι εγώ αυτή? σε έχω δει. Πω, παντρική φωνή. Ναι. Να σου πω, Ναι, μου ξέρεις λες. τι δουλειά κάνω εγώ. Το ξέρω, ναι, δυστυχώς. Μπράβο. Αχρίαστο. Δεν σ' αρέσουν οι πετατζίδες. Έτσι έχω μάθει. Μπετατζής Σε είσαι. βάλω βόλτα να σε πάω με την ταλίκα Μπετατζής βόλτα. Όχι με την ταλίκα βόλτα να σε πάω. Οι ταλικέρδες δεν σ' αρέσουνε. Σε πάω μια βόλτα με την ταλίκα. Είσαι ευαίσθητος. Πάρα πολύ. Ευαίσθητος πολύ είσαι. Λούλη μου να σου πω εσύ. κάτι, να σου πω Είσαι κάτι. πολύ ευαίσθητο αγοράκι. Παρακαλώ. Να σου πω κάτι. Να μου λες, η άλλη φωνή σου κάνει, δηλαδή άμα σου μιλήσω, Να μιλήσεις με την κοπέλα. Τι να πεις. Για μίλα. το συγκεκριμένο Κωνσταντίνο. καρτούν που βγαίνει τι είναι. Λοιπόν, καταρχάς να μην Λούλη προκαλείς μου, αυτόν τον λούλη τρόπο. μου εσύ. Βασίλη, κάνε μου τη χάρη καταρχάς να μην προκαλείς και εσύ τον Κωνσταντίνο. Όχι σία μου, δεν προκαλώ. Θέλεις να μου πεις και εσύ ακριβώς τι συνέβη. Έδωσε μια εκδοχή ο Θέλω να Βασίλης. μάθω κι εγώ τι σοκ πέρασε η κοπέλα. Πάνω στη μέση συζήτηση έγινε κάτι που με ξάφνιασε, θα μπορούσα να πω. Ο Βασίλης σηκώθηκε και έφυγε. Χωρίς να έχουμε ολοκληρώσει τη συζήτηση, χωρίς να έχει περάσει ο χρόνος, ας πούμε, που περνάς κανονικά με το άτομο. Και έτσι με ξάφνιασε, με ευνηδίασε. Πόσο χρόνο καθίσατε μαζί, περίπου? Ίσως το μισό της κανονικής διάρκειας. Και έτσι ξαφνιάστηκα. Δεν σου είπε κάτι ο Βασίλης? Όχι, μου είπε χαίρομαι πολύ. Αγάπη μου, με αυτό το άτομο που ήταν δίπλα σου, βέβαια προσβλήθηκε η αισθητική σου. Είναι δυνατόν, για όνομα της Παναγίας. Και έκανες παγκάτο. Εγώ ξέρεις γιατί σε απέρριψα. Γιατί δεν μου έκανες παγκάτο ρε παιδί μου. Κάνε μου τώρα σπαγκάτο εδώ. Κάνε μου σπαγκάτο ρε κορίτσι μου γλυκό να πούμε. Εγώ γι' αυτό σε απέρριψα. Βασίλη, ένα λεπτό. Γιατί Καταρχάς δεν μου να έκανες κόψω παγκάτο. κόλλα. Ένα λεπτό. Κάνε μου σπαγκάτο, τώρα σε είδα. Γι' αυτό σε απέρριψα. Επειδή σου έκανα σπαγκάτο. Σπαγκάτο, ναι. Δεν σου κάνω, δεν αξίζει ούτε αυτό. Το Ακουμπίτσα, να σπαγκάτο σου μου δεν πω. αξίζει. Τίποτα. Να σου πω,
Κάνε μου σπαγκέτο τώρα! Δεν αξίζει το σπαγάτο έκανε. μου, Παιδί μου, τίποτα. να πούμε, Μια μια σπαγγέτη τόσα μόνο, πέριξα. μακαρονάδα. Άνοιξε τα πόδια σου, ρε παιδί μου, να πούμε. Βασίλη. Κάνε ένα σπαγκάτο, σε παρακαλώ. Κάνε ένα σπαγκάτο. Για άνοιξε σένα τα πόδια όχι. σου. Ούτε αυτό δεν κάνω, τίποτα. Να σου πω, μην κοροϊδεύεις πάλι τον ίδιο σου τον εαυτό. Κάνε ένα σπαγκάτο. Εγώ σε είδα προηγουμένως και τρελάθηκα, ρε παιδί μου. Με είδες, καλό. Τρελάθηκα. Πρώτο. Κάνε ένα σπαγκάτο. Κάνε ένα σπαγκάτο, το θα στο πόδι πάνω. Στο κεφάλι και λέω. Κάτω κι εσύ Στο να δω. πόδι. Κάνε ένα Θα σπαγκάτο. σε παντρευτώ άμα το κάνεις. Άμα Να το σου πω, κάνεις θα Εγώ παντρευτώ. γι' αυτό σε απέρριψα. Εγώ δεν Γι' κάνω αυτό. σπαγκάτο. Βασίλη, σου έκανε σπαγκάτο. Κάνε ένα σπαγκάτο. Τον Αντρέα. Έκανε σπαγκάτο στον πρώτο Να υποψήφιο. σου στον πω, Ανδρέα. να κάνεις ένα Αντρέα. σπαγκάτο Το τώρα. οποίο όμως παιδάκι. ένα λεπτό δεν Όχι, νομίζω ρε, πολύ. μας έχεις τρελάνει, σπαγκάτο. τελείως. Κάνε ένα σπαγκάτο, σου λέω Να τώρα, πεθάνω να τώρα, πούμε, να να πεθάνω τώρα δεν σου κάνω σπαγκάτο. Να σου πω, να σε βοηθήσω τίποτα. να έρθω εκεί. Πώς? Να σε βοηθήσω. Όχι. Σε παρακαλώ, κάνε ένα σπαγκάτο. Μα είναι Δεν είσαι δυνατόν. ικανός να βοηθήσει εμένα. Μας τρέλανες Εγώ εσένα ναι. Προηγουμένως μας τρέλανες. Κάνε ένα σπαγκάτο. Δεν Να σου κάνω πω, τίποτα για πάρτι αρκουδίτσα, σου. Για πάρτι αρκουδίτσα. σου τίποτα. Να σου πω λίγο την κυλίτσα. Κάνε Μόνο λίγο μια την τσίχλα, κυλίτσα. τίποτα άλλο. Λίγο μόστρα την κυλίτσα να τη φιλήσω. Κάνε μου λίγο μόστρα την Όχι, κυλίτσα. φίλα τη δικιά σου φτάνεις. Δεν έχω τόσο μεγάλη κυλίτσα εγώ. Φτάνει θα τη Αρκουδιάρικια. φιλήσεις. Κάνε μου λίγο μόστρα, ρε παιδί μου, την αρκουδίσια της την κυλίτσα σου. Πήγαινε στις δικές σου. Κάνε μου λίγο μόστρα, Στις κάνε δικές μου σου, σπαγκάτο. στις δικές σου, Θέλω θα να κάνω μου σε κάνεις μένα. σπαγκάτο. Εγώ προσωπικότητα. Κάνε Εγώ μου σέβομαι. σπαγκάτο. Εγώ Η σέβομαι. προσωπικότητα με το Σέβομαι. σπαγκάτο θα Εγώ ανοίξει σέβομαι. διάπλατα και μπορεί να επανέλθει στη λογική. Σπαγκάτο με προσωπικότητα. Κάνε μου ένα σπαγκάτο. Όχι. Μα σε παρακαλώ πολύ. Με βγάζεις από τα όρια μου. Τίποτα. Και με γάρεις και με βασανίζεις. Να σου φτιάξει μια Σε είδα μπουγάτσα, ναι. προηγουμένως, γι' αυτό σε απόρριψα. Να σου φτιάξω μια Γιατί μπουγάτσα, εμένα ναι. δεν μου έκανες σπαγκάτο. Όχι, δεν σου κάνω. Γιατί? Ξεκόλα. Γιατί? Ξεκόλα. Αναρωτήσου γιατί ένα δεν μου κάνεις σπαγκάτο. σπαγκάτο. Δεν σου κάνω τίποτα. Γιατί, ρε, Δεν παιδί μου? γουστάρω να σου κάνω Κάνε μου τίποτα. Δεν κάτι αξίζει άλλο. τίποτα από Κάνε μου μένα. κάτι Εσύ άλλο. από μένα δεν αξίζει Κάνε μου τίποτα. κάτι άλλο. Ούτε Ούτε να άντε, αφήσω κάνε. τη τσίχλα μου. Τίποτα. Να σου πω, κάνε μου κατακόρυφο. σπαγγέτη. Τίποτα δεν σου κάνω. Κάνε Κάνε εσύ. μου ένα Άμα εσύ κάνεις κατακόρυφο. κατακόρυφο, εγώ θα σε παντρεύομαι. Κάνε μου ρε. Αύριο σε παντρεύομαι. Να σου πω, η σπαγκάτο και κατακόρυφο. Κάνε μου κάτι. Τίποτα. Γιατί? Τίποτα. Γιατί? Δεν αξίζει παίζει. τίποτα από μένα. Δεν παίζει. Τίποτα. Έλα να μου κάνει κάτι! Τι να κάνουμε! Αφού γουστάρω, είμαι τρελός! Θέλω να μ' αρρωστήσεις τώρα! Κάνε μου κάτι! Τώρα όμως! Πώς θα γίνει τώρα! Είσαι πολύ γελίος, δεν μπορώ Κάτω άλλο. τώρα, κάτω! Θα σου Είσαι το γελίος, πω. δεν μπορώ. Είσαι Είσαι έτοιμη. γελίος. Το θέλεις, κάτω! Θα κάνω κι εγώ για πάρτι σου! Να σου πω τώρα κλαίω, αλλά ξέρεις από τι Να σου κλαίω, πω, από τα γέλια. Θα κάνω κι εγώ για πάρτι σου! Κάνε μου κάτι να γελάσουμε. Εσύ για μένα δεν μπορείς να κάνεις τίποτα. Να σου πω, θα κάνω κι εγώ σπαγκάτο. Τίποτα. Μα να σου πω, δεν έχεις επίπεδο. Δεν έχεις επίπεδο. Δεν μπορώ. Αν έχεις επίπεδο δεν μπορείς, γιατί κάνε μου τώρα. Κάνε μας σπαγκάτο ρε παιδί μου. Θα κατακόρυφο κάτι, γιατί. Κατακόρυφο. τίποτα. Βασίλη, Το πεις εσένα. για μένα το έκανε όμως, Σία Βασίλη, μου, για γιατί μένα σε το μένα έκανε. όχι. Βασίλη, Γιατί για σε μένα μένα το όχι. έκανε όμως. Έλα. Γι' αυτό αισθάνεσαι απογοητευμένος. Ναι, γιατί σε μένα όχι. λυπημένος, γιατί δεν σου κάνει ούτε το σπαγκάτο. Γιατί δεν μπορώ να στηριχτώ ούτε στο το χέρι σπαγγέτι. σου. Θα πέσεις. Δεν γεύτηκες ούτε Γιατί το είμαι σώμα πολύ της, χοντρή, είμαι ούτε την τόφαλος, αγάπη με σου. γούστηνα γι' Είσαι αυτό. 2 μέτρα γυναίκα. Αλλά άκου να σου πω. Επειδή είμαι τόφαλος και χοντρή Δεν και μου δεν μπορείς λες, να με κρατήσεις. επανέρχομαι και σε θα σένα. πέσεις κάτω, γι' Επανέρχομαι αυτό να δεν δώσω το μια κάνω, απάντηση. καταλαβες. Επανέρχομαι. Κάνε μου ένα σπαγκάτο να σου γαρίξουμε κάνω, την ώρα. χτυπήσου, Κάνε μου χτυπήσου. κατακόρυφο τι Όχι, κόψε θέλεις. φλέβα, κόψε. Μα είναι δυνατόν. Θα κόψουμε τις φλέβες μου, κάνε μου κάτι. Κάνε μου κάτι, γιατί με βασανίζεις. Να σου πω, Αντρικό. Παρόν. Εγώ δεν τα ξέρω αυτά τα. Να με μάθεις τα Ιταλικά που λες εσύ. Αντρέα και Βασίλη, να γυρίσουμε λίγο στο ραντεβού με το Θοδωρή. Βγαίνω από το σπίτι και με παρακαλάνε να τους κάνω έρωτα. 10 λεπτά, 20 λεπτά, 30 λεπτά. Και χτες το πρωί και σήμερα το πρωί το ίδιο παθαίνουνε. Παθαίνουνε ζημιά με εμένα οι γυναίκες. Κυκλοφορώ και όπου κυκλοφορώ τρίζει το έδαφος κάτω ρε παιδί μου. Παθαίνουνε ζημιά. Έχεις τέτοια εμπειρία. Θέλουν να τις κάνω έρωτα, τρελό. Τρελαίνονται με εμένα οι γυναίκες, έχουν πάθος. Όπως βγάζω πάθος, παθαίνουνε ζημιά, αρρωσταίνουνε. Χάνουν το μυαλό τους. Τη γη κάτω από τα πόδια τους. Σου λέω σήμερα το πρωί, με παρακαλάνε να τις κάνω 10, 20 λεπτά, 60 λεπτά έρωτα. Τρελό και παλαβό. Πώς να το εξηγήσω ρε φίλε. Δηλαδή, κατάλαβες τι γίνεται. Οι γυναίκες με παρακαλάνε, τρέμουνε, με γουστάρουνε. Τρελαίνονται, παθαίνουν ζημιά ρε φίλε, πώς να το πω. Παθαίνουν σοκ, ντέρτι. Χάνουν το μυαλό τους, τη λογική του. Και τις βάζω και ψηλά στο φορτηγό πάνω μου, γιατί είμαι και ταλικέρης όπως σου είπα. Και κοιτάνε από κάτω στο αεροπλάνο. Και τρελαίνονται και 2 κρεβάτια πίσω Ιταλίκα. Ξέρεις τι γίνεται Γιάννη μου. Βγαίνω από το σπίτι μου και δεν μπορώ να περπατήσω. Δεν μπορώ να περπατήσω σου λέω. Γίνεται πανικός και το όπου πάω Γιάννη μου. Σε βλέπουνε να βγάζουν όλα φορά πάρτα. Όλα τα πάντα σου λέω. Πέφτουνε, στάζουνε τα σιρόπια, τα μέλια, ο υδρότας, πανικός, ταραχή.
διαταραχή, συστολή, διαστολή. Μιλάμε σοκ, ζημιά. Παθαίνει το νευρικό σύστημα, σου λέω, μετά δεν γίνεται τίποτα. Παντού χάνονται. Γιάννο μου, βρε Γιάννο μου. Γιάννο μου, προσπάθησε να μου μοιάσεις, αγορίνα μου. Να τρέχουν οι γυναίκες από πίσω σου. Προσπάθησε να μοιάσεις στον Πίλη. Στο μεγάλο, τον Άντα, 33 χρονών είμαι, Γιάννο μου. Προσπάθησε. Δεν σου λείπει τίποτα, για να μην τρέχουν οι γυναίκες. Αγόρι μου, Θεέ, προσπάθησε να μου μοιάσεις. Να τρέχουν οι γυναίκες από πίσω σου. Φαλάκι. Να παθαίνουνε τη ζημιά σου, λέω. Να μου μοιάσεις, να σου δείξω πώς γίνεται. Να έρθει μια μέρα να σε μάθω. Να δεις πώς είναι ο Πίλης όταν βγαίνει έξω από το σπίτι. Τι γίνεται, ζημιά. Δεν θέλω, ρε φίλε, ευχαριστώ. Γιατί, Γιάννο μου, γιατί. Μπορώ να είμαι αυτοδίδακτος. Θα σε παρακαλέσουν όλες οι γυναίκες, να τους κάνεις έρωτα. Τι άλλο θέλεις. Αφού σε φτιάχνω, σ' ανεβάζω, τα πετάς, τα βγαίνεις και να σου μάθω πώς γίνεται το κόλπο. Τσάπα, δωρεάν. Από τον Βασίλη, το μεγαλύτερο εργαστή των Βαλκανίων. Τι άλλο θέλεις. Να μην πω ναι, Ευρωπαϊκή Ένωση ΕΕ των Βαλκανίων. Γιατί μην παίξω και πολύ μακριά, να κουλάρω και λίγο. Είδες, έχω και αυτοεκτίμηση για τον εαυτό μου. Γιάννο μου, να βγαίνεις έξω και να γίνεται πανικός. Πανικός. Να τους κάνεις τρελό έρωτα και παλαβό. Στις γυναίκες όλες. Δεν θέλω, δεν θα αντέξω. Γιατί. Δεν θα έχεις με μόνο τίποτα. 50. Σε πληροφορώ, δεν θα μπορείς να τις μετράς. Και δεν θα μπορείς να βάζεις ανθρώπους σπίτι σου γιατί θα γίνεται χαμός. Δεν θα χωρές να κάτσεις. Το μυαλό σου θα είναι σε τόσο ηρμό που δεν θα μπορείς να σκεφτείς ονόματα, τηλέφωνα, μαλλιά, διευθύνσεις, πρόσωπα. Θα γίνεται χαμός, σου λέω. Θα σε ακολουθάνε και να τρέχουνε και δεν θα μπορείς όχι να πας ούτε να κάτσεις να σκεφτείς για σένα. Δεν έχεις προσωπική ζωή καθόλου. Έλα στον Πίλη, έλα στον Βασίλη να μάθεις. Θα σε βάλω στην ταλίκα πάνω, θα τις φορτώσουμε γυναίκες και θα τις αφήσω για πάρτι σου όλες, Γιάννη μου. Για πάρτι σου όλες. Όλες. Στην ταλίκα πάνω για πάρτι σου όλες τις γυναίκες. Γιάννο μου, έλα να σου μάθω τον έρωτα. Έλα να σου μάθω τον έρωτα να δεις πώς γίνεται. Για πάρτι σου όλες. Θα βγαίνεις και θα σε παρακαλάνε. Συγγνώμη, άκου 5 ιστορίες. Άκου. Είμαι σπίτι, χτυπάει η πόρτα, άκουσε παρακαλώ, για να καταλάβεις, γιατί με αμφισβήτησες. Με αμφισβήτησες και άκου 5 ιστορίες. Και ανοίγω. Και είναι η Μαρία, ένα ξανθό μωράκι 25 χρονών. Και κλαίει. Κλαίει, Γιάννο. Λέω, κοριτσάκι μου, γιατί κλαις. Θέλω να μου κάνεις, μου λέει, έρωτα. Και της κάνω 10 λεπτά έρωτα. Φεύγω την άλλη μέρα, Γιάννο, και πάω στο φούρνο. Και εκεί που σκάω να πάρω τη φραζόλα το ψωμί. Παραμύθια. Και σικάλεο. Να σου πω, άκου. Και θα παίξεις για να καταλάβεις. Και βλέπω τη Μαρία, ένα μελαχρινό, 28 χρονών. Βασίλη μου, μου λέει, τι είναι κορτσάκι μου, της λέω, 30 λεπτά έρωτα. Φεύγω. Την άλλη μέρα. Αυτά που σου λέω είναι τώρα, πρόσφατα. Βγαίνω με το φορτηγό, σκάω στη δουλειά και είναι η Χριστίνα. Ένα κοκκινομάλικο. Ένα κοκκινομάλικο, ασπάθω για τη γυναίκα, ασπάθω, χαλάλι του. Χαλάλι του, ρε Γιάννη, για τις γυναίκες. Ασπάθω, θα σταματήσει, καρδούλα μου. Για τις γυναίκες όμως, ρε Γιάννη, θα σταματήσει. Για τις γυναίκες θα σταματήσει. Και πάω και είναι το μωρό. Η Γιάννα. Και τη βλέπω. Και μου λέει, σε παρακαλώ, μου λέει, θέλω να μου κάνεις 30 δευτερόλεπτα έρωτα. Αλλά επειδή εγώ είμαι ηθικό παιδί, δεν μπορώ. 30 δευτερόλεπτα. Ρίξω το στομάχι μου. Και φεύγω. Και πάω στο πάρκο την άλλη μέρα. Και στο πάρκο βρίσκω ένα μωρό με ένα σκύλο. Ένα pitbull που μου αρέσουν τα σκυλιά πολύ από όλα τα ζώα, αλλά ειδικά με τα pitbull έχω αρρώστια πολύ με αυτά τα σκυλάκια. Και είναι το μωρό και δεν της έκανα έρωτα. Πώς το ξέρει για το pitbull. Ιστορίες, Γιάννο μου. Με παρακαλάγανε να τις κάνω κλαίγοντας. Άνοιξα την πόρτα και ήταν το κοριτσάκι απ' έξω και έκλαιγε. Μπορεί να το συνειδητοποιήσεις. Έκλαιγε. Και μου ζήτησε να της κάνω έρωτα 10 λεπτά. Τόσο πολύ μ' αγαπάνε, με γουστάρουνε. Τι να κάνω, αφού με κυνηγάνε, λιώνουνε, παθαίνουνε πανικό. Τα χάνουνε, κομπλάρουνε, χάνουνε το φως, τον ήλιο, το οξυγόνο. Μιλάμε, παθαίνουνε σοκ, σου λέω. Πάμε εσείς τι πάθαινουνε. Χάνουνε τον μπούσουλα, πώς είναι μωράκι μπουσουλάει. Χάνονται από προσώπου γης, βγαίνω έξω και γίνεται πανικός. Πανικός σου λέω, γίνεται, ανάστο ο Κύριος.